8.000 έξτρα μαλάκα. Εδώ είναι! Έλα ρε μαλάκα. Όχι ρε μαλάκα. Μαλάκα την ώρα που πήγα ανέβαινε. Δεν τον έφαγες? Όχι, τον έσπασα μόνο ρε. Πρόλαβε, έφυγε, το είδα. Άχι ρε μαλάκα. Δεν έχεις spectate. Μόνο ένα τέτοιο έχεις μπροστά σου και είναι μακριά. Και έχεις δύο άτομα εκεί. Εκτός άμα πας από τα νερά από εδώ. Άμα φύγεις γρήγορα από τα νερά, γιατί έχεις τρεις που φανέρους. Αυτό θα να βάλω το γεβίκι να φύγω. Φύγει από τα... πάνε στις σφαίρες εκεί. Φύγει εκεί και καμπερώσου εκεί. Άσε με εμένα. Δεκατρεις, η 10 είναι ghost, άρα είναι εδώ. Μην πας, η άλλη η 10 θα είναι εκεί, να ξέρεις. Τους τρεις έδειχνε το UAV. Μπροστά σου, μπροστά σου. Ο άλλος δεν με είδε ρε μαλάκα. Μες στο νερό είναι. Δεξιά σου. Ω, κύκλος μαλάκα. Δεξιά σου. Πού πήγε? Δεξιά σου ήταν σίγουρα. 9 left. Keep the pressure on. Κάτσε. Back to work. Πίσω σου είναι σίγουρα. Έφυγε από εδώ, δεν μπορεί, είναι ο κύκλος, δεν έχει μάσκα. Someone sees us. Αριστερά. Αριστερά πήγε. And violence. Από εκεί, από το τουβάρι πάνε. 4 remaining. Ωραίος. Εκεί μείνε. You're losing ground. Δεν μπορώ, θα φύγει κύκλος. Μπροστά σου, δεξιά. Ναι, θα πέφτω στο νερό ρε. Ναι, ακριβώς από το τουβάρι δεξιά. Λοιπόν, έχω μάσκα, οπότε μπορώ να το παίξω λίγο χωρίς μάσκα. Πίσω σου είναι. Μες στο νερό είναι. Πίσω σου, μες στο Δεν νερό. πειράζει, δεν πειράζει, θα παίξω χωρίς μάσκα τώρα. Έχω τη μάσκα, μπορώ να παίξω λίγο εκτός. Καταλάβες. Έχει και το τέτοιο εδώ, να με βγάλεις άμα θες. Αριστερά. Let's start blasting. Μπροστά σου είναι. Μπροστά. Βγάλε με την πυροβόλα του. Θα τους τραβήξω εγώ την προσοχή, άκουσε με λίγο. Έφαγα τον έναν. Ας του τραβάω την προσοχή εγώ. Νάτος. Κι είναι. Down. Μπράβο, ο άλλος είναι από κάτω μου, να ξέρεις. Δεν έχω μάσκα. Εσύ κάτσε εκεί και θα βγαίνουμε τον κύκλο μαζί. Εδώ στο τέτοιο είναι, στο κουτί ήτανε. Take 'em down. Νάτος. Κάτσε Down. κόντρο. Down, τον έκανα. Μπράβο. Έλα, τώρα που θα πάει ο άλλος. Πού θα πάει ρε φίλε. Enemies Έχω dropping bomb into drone. the AO. Κάλυψε με. Ταράτσα, σπασμένος. Έχω bomb drone. Στείλ το. Εδώ είναι. Πού θα πάει. Τον έβαγα, τον έβαγα. Nicely done. Μαλάκα. Μπράβο ρε μαλάκα. Τι κάναμε ρε φίλε. Μπράβο ρε μαλάκα, μπράβο. Τους γαμίσαμε. Πω. Δες εδώ που δεν υπήρχε ούτε μία περίπτωση Να ζήσουμε να και ζήσουμε ζήσαμε. ρε μαλάκα, 13 άτομα ρε μαλάκα. Μπράβο ρε μαλάκα, το πήγες καλά. Είχα τη μάσκα, αλλιώς σου λέω. Μπράβο ρε μαλάκα.
Τι παιχνιδάρα κάναμε. Ρε. Εν τω μεταξύ κοιτούσαν, όλοι κοιτούσαν από την